Here we are with Todd Latour, the famous singer from Crimson Glory. Crimson Glory. Είμαστε εδώ με τον Todd Latour, τον διάσημο τραγουδιστή από τους Crimson Glory, μια πολύ διάσημη μπάντα η οποία περιόδευσε πρόσφατα για να γιορτάσει τα 25 της χρόνια. Λοιπόν, Todd, θέλεις να μας πεις κάτι για σένα? Τι θα θέλεις να μάθεις? Πρώτα απ' όλα, λόγω των καταπληκτικών φωνητικών ικανοτήτων σου, πώς και έπαιξες drums όλα αυτά τα χρόνια? Well, you know, I always enjoyed drumming, and I still play drums now. I love to play drums, and to be honest, I never. Πάντα μου άρεσε να παίζω drums. Ακόμα παίζω drums. Το λατρεύω. Ποτέ μου δεν φαντάστηκα ότι θα γίνω τραγουδιστής. To sing for a band, so I always sang backing vocals while I played drums, and I sang things like my own music. I would write lyrics, and a lot of the times I would show them to my singer. Πάντα έκανα backup φωνητικά όταν έπαιζα drums σε μια μπάντα που είχα. Έγραφα τους στίχους και συμβούλευα τον τραγουδιστή πώς θα το πει. The way that I wrote it, but I always thought that I was a better drummer than I was a singer, so I never pursued singing seriously. I just always did it for myself. Always fate plays us different games. Yeah, that's why I always played. Αλλά πάντα θεώρησα τον εαυτό μου καλύτερο σαν drummer παρά σαν τραγουδιστή. Γι' αυτό δεν κυνήγωσα το τραγούδι, γιατί ποτέ δεν αισθανόμουν άνετα με αυτό. Okay. Λοιπόν, πρόσφατα τελειώσατε την ευρωπαϊκή σας περιοδεία γιορτάζοντας τα 25 χρόνια των Crimson Glory. Θέλεις να μας πεις τις εντυπώσεις σου? Πώς αντέδρασαν οι θαυμαστές στο νέο τραγουδιστή των Crimson Glory? Oh, everyone was awesome. I mean, you know, we played throughout Europe. We played Germany. We played Holland. We played Norway. Όλοι ήταν υπέροχοι. Παίξαμε σε πολλές χώρες της Ευρώπης, όπως Γερμανία, Ολλανδία, Νορβηγία, Αγγλία, Σουηδία, Ελλάδα. Όλα ήταν υπερβολικά καλά και όλοι ήταν ζεστοί μαζί μας. Νομίζω ότι έμειναν πολύ ευχαριστημένοι από την απόδοσή μας. Το παίξιμο της μπάντας ήταν πολύ δεμένο. Όλοι τραγουδούσαν μαζί μας. Ήταν ευλογία για μένα ότι έγινε αποδεκτός, γιατί γνώριζα ότι όλοι ήταν δεμένοι με τον Midnight. Ήξερα ότι δεν υπήρχε πιθανότητα να γυρίσουν οι Crimson Glory. Γι' αυτό δεν μπορώ να ξέρω αν είμαι το επόμενο μεγάλο πράγμα ή κάτι παρόμοιο. Αλλά περνάω καταπληκτικά κάνοντας αυτό. I've had a lot of fun doing it. I mean, certainly something that'll last with me forever. Wonderful memories, and we're just pushing forward now. So this brings me to the next question. Recently you have been to Greece. What do you think of Greek fans? I've been to Thessaloniki myself. Και αυτό με φέρνει στην επόμενη ερώτηση. Πρόσφατα ήρθατε και στην Ελλάδα. Ποιες είναι οι εντυπώσεις σου για τους Έλληνες θαυμαστές? Ήμουν και εγώ στο live της Θεσσαλονίκης και μπορώ να πω με σιγουριά ότι εδώ στην Ελλάδα σας λατρεύουν. Ακόμα και σένα, γιατί δείχνεις απλός άνθρωπος. Well, I'm very flattered and honored that they feel this way about me. Κολακεύομαι πολύ και είναι τιμή μου που αισθάνονται έτσι για μένα οι άνθρωποι. Είμαι απλώς ο εαυτός μου. Δεν προσπαθώ να είμαι κάτι άλλο. Αισθάνομαι τεράστια ευγνωμοσύνη προς αυτούς, γιατί αυτοί είναι που με έκαναν στάρ. Ξέρεις, κάνω ό,τι κάνω, αλλά στο τέλος αυτό που μετράει είναι το αν άρεσε στους φαν ή όχι. Πιστεύω ότι καταλαβαίνουν πως είμαι ένας αυθεντικός και απλός άνθρωπος. Δεν είμαι εγωκεντρικός. Εννοώντας φυσικά ότι δεν είμαι ούτε καλύτερος ούτε ανώτερος από αυτούς. Και το καταλαβαίνω αυτό.
you know, they like that and they understand that. I mean, we've all met people that we admired or liked, and then you meet them and sometimes they turn out not to be so friendly, and it's a real downer. Όλοι έχουμε γνωρίσει ανθρώπους που είχαμε στηρίξει και τελικά είχαν αποδειχθεί τελείως διαφορετικοί από ό,τι ελπίζαμε. As being, you know, a very kind person and truly, you know, passionate about. Οι Έλληνες οπαδοί ήταν απλά μια τρέλα. Από όλα τα μέρη που έχουμε παίξει, μπορώ να πω με σιγουριά ότι οι Έλληνες οπαδοί είναι οι πιο hardcore για τους Crimson Glory, χωρίς αμφιβολία. That the Greek fans are the most hardcore for Crimson Glory without a doubt. I mean, we played with Quiet Riot. Παίζαμε με τους Quiet Riot, με τους Anthrax μπροστά σε 15.000 κόσμο. Και στην Ελλάδα παίξαμε σε 2 κλαμπ. Αυτό στην Αθήνα χώραγε περίπου στα 700 άτομα. Και στη Θεσσαλονίκη γύρω στα 500-600. Και τα δύο ήταν sold out. Τραγουδούσαν τόσο δυνατά που αισθανόμαστε την ενέργεια πως σχεδόν 1.000 ακόμα είχαν ίδια δυναμική με 15.000 άτομα. You really can't. I mean, that kind of energy from less than 1,000 people was bigger than even 15,000 people. So, I mean, the Greek fans were simply. Αυτό που εννοώ είναι ότι οι Έλληνες φαν είναι απλά απίστευτοι. YouTube videos of our shows there. Yeah. And I just can't even. You know, when you're playing the show, it goes by pretty fast. Όταν κοιτάω βιντεάκια στο YouTube, προσπαθώντας να θυμηθώ το show, βλέπω την αφοσίωση των Ελλήνων οπαδών στο heavy metal και τους Crimson Glory, που είναι απλά απίστευτη. And the Greek fans, I mean, are just, it's so obvious that they're so passionate about. Σίγουρα οι καλύτερες μνήμες από όλη την περιοδία. Their devotion and loyalty to Crimson Glory is really unbelievable. It was awesome. Definitely my best memory. Yeah, you're right. Me and my friends, you know. Of the whole tour, and we met. Γνωρίσαμε πολλούς ανθρώπους, αλλά τα show στην Ελλάδα ήταν τα καλύτερα, εξαιτίας της δυναμικής των θεατών και του πάθους που είχαν. The shows in Greece stand out to me even more just because of the sheer volume and how passionate they are about singing all the words to every song. It's so cool. Thank you very much, Todd. It means a lot of us. Several people traveled, you know, miles and hours to get there to see Crimson Glory, and trust me, I was one of them, and I feel, you know. Ευχαριστούμε, Todd. Σημαίνει πολλά για μας. Πολλοί άνθρωποι ταξίδεψαν χιλιόμετρα για να έρθουν στα live και να δουν τους Crimson Glory, και εγώ ήμουν ένας από αυτούς. Παραδόξως, ήμουνα τόσο χαλαρός, καθόλου κουρασμένος. Όλοι σας λάτρεψαν και σας θεωρούσαμε δικούς μας ανθρώπους. Φυσικά σας περιμένουμε και του χρόνου πάλι. Next year again. Yeah, we're trying to put together a tour for next year. Προσπαθούμε να κανονίσουμε ένα tour τον επόμενο χρόνο, αλλά δεν ξέρω ακόμα τι θα γίνει. Σίγουρα πάντως θέλουμε να έρθουμε στην Ελλάδα να δούμε τους φαν. I believe Greece, you know, it's a heavy metal. Πιστεύω ότι η Ελλάδα είναι μια heavy metal χώρα. Οι μπάντες κυρίως πηγαίνουν στα κέντρα, εννοώντας Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Πρόσφατα, μπάντες όπως οι Scorpions, η Deep Purple, η Sodom, η Grim Reaper πήγανε και σε άλλες ελληνικές πόλεις, αγκαλιάζοντας ολόκληρη τη χώρα, δίνοντας live σε ανθρώπους που δεν μπορούν να ταξιδέψουν στις μεγάλες πόλεις. Έχετε σχέδια στο να κάνετε κάτι παρόμοιο στο μέλλον? Well, it really depends on. It depends on the time frame that we have and what other shows we have, you know, for the tour. Αυτό εξαρτάται από τον χρόνο που θα έχουμε και τι show έχουμε να κάνουμε σε όλη την περιοδία. You know, and also the money. I mean, your economy is really bad, and so it's hard for the promoters to pay. It's hard for the promoters. Ένα άλλο φυσικά πράγμα είναι τα λεφτά και τι ακριβώς θα κάνουν οι διοργανωτές. Εννοώ ότι η οικονομία σας είναι σε πραγματικά άσχημη κατάσταση και οι εμπορίο-διοργανωτές να μην μπορούν να μας πληρώσουν. Οι διάφοροι άνθρωποι να μην έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν ακριβό εισιτήριο. Σίγουρα θέλουν να παίξουμε και για αυτούς τους ανθρώπους, αλλά τα έξοδα είναι υπέρογκα. Είναι πραγματικά μακρύς και ακριβώς ο δρόμος να έρθεις από την Αμερική στην Ευρώπη. Θα παίζαμε και δωρεάν να μπορούσαμε, αλλά και εμείς έχουμε έξοδα και χρέη που πρέπει να πληρωθούν ακριβώς σαν και εσάς. Τελικά είναι μια δουλειά, αλλά θα δούμε.
εξαρτάται από τα show που θα πάμε. Θέλουμε να το κάνουμε. Αλλά ξέρουμε ότι η Σαλόνικα και η Αθήνα είναι οι δύο πόλεις που θα παίξουμε. Okay, thank you very much. I believe you spend a lot of time in internet talking to fans. Ξέρω ότι περνάς πολύ χρόνο στο ίντερνετ μιλώντας με τους θαυμαστές. Αυτό είναι πολύ καλό, γιατί είναι πολύ σημαντικό για αυτούς να θεωρούν ότι είναι πιο κοντά σου έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Είναι ο Τόντ Λατόρε τόσο απλός άνθρωπος όσο δείχνει? It's a completion to the other question. Well, I mean, other singers are not. It's very hard to communicate with some other singers. Yeah, it's very true. They just don't, some people think that I'm too accessible. Είναι πολύ δύσκολο να επικοινωνήσεις με κάποιους άλλους τραγουδιστές. Και αυτό δεν λέει. Πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι είμαι πολύ προσιτός. And I've met some really great people through the social media network sites and Αλλά ξέρεις κάτι, μπαίνω στο Facebook και έτσι κάπως γνώρισα και σένα. Και επίσης έχω γνωρίσει κάποιους σπουδαίους ανθρώπους μέσα από τα media. Είναι ο τρόπος μου να μιλάω στους φαν και να κρατάω επαφή. Είναι σημαντικό για εμένα και για αυτούς επίσης. Και επειδή αγαπάνε τους Crimson Glory, μου στέλνουν μηνύματα και τους απαντάω σε όλους φυσικά. And I reply to everybody, I mean, I really take time to really meet everybody and I make comments and laugh and joke around with everybody too. Χρειάζεται χρόνος για να απαντήσεις όλους. Μιλάμε μεταξύ μας σαν φίλοι και πραγματικά δεν νιώθω καλύτερος από αυτούς. Είμαι απλά ένας οπαδός της μουσικής όπως αυτή. Και αν μπορούσα να μιλήσω στον αγαπημένο μου τραγουδιστή, θα σήμαινε πολλά για μένα. Γι' αυτό και ξέρω τι σημαίνει και για αυτούς πολλά. Είμαι ένας άνθρωπος. Ζω μια απλή ζωή. Δεν με ενδιαφέρουν τόσο τα υλικά πράγματα όπως σε άλλους. Πραγματικά με αφήνουν αδιάφορο. So I really am a simple person and I just love the music and I love creativity and the arts and different ways of thinking and so. Αγαπώ τη μουσική, τη δημιουργική τέχνη, την διαφορετικότητα της σκέψης και τα κοινωνικά μέσα όπως είναι το Facebook. Και είναι πολύ καλά στο να κρατάς επαφή και γι' αυτό τα χρησιμοποιώ. That's the easiest way to reach people and so I utilize that tool for that very reason. Yeah, that's a good part of you. You have, the brain of a fan. Αυτό είναι το καλό σε σένα. Έχεις το μυαλό ενός φαν. Γι' αυτό και δημιούργησες την ιστοσελίδα σου, νομίζω, www.todlatore.com, βάζοντας φωτογραφίες από θαυμαστές και φίλους. Είμαι σίγουρος ότι αυτό σημαίνει πολλά για αυτούς. This means a lot to anyone because everybody can say, "Oh yeah, I'm with Todd Latour." Yeah, well, I mean, a lot of other people do not do that, and πολλοί άνθρωποι δεν το κάνουν αυτό. Είναι ένας μικρός τρόπος να πω ευχαριστώ. Ένας μικρός τρόπος να πω θυμάμαι και σε εκτιμώ. That I really do. I remember you. I appreciate you. Crimson Glory appreciates you. But on my website, that's why I have pictures of fans. Στην ιστοσελίδα μου, γι' αυτό βάζω φωτογραφίες με τους θαυμαστές. Γιατί μετά τις συναυλίες μου στέλνουν φωτογραφίες που είμαστε μαζί. Γι' αυτό ανεβάζω τις φωτό, τις βάζω σε ένα φάκελο στον υπολογιστή και τις φυλάω. Όταν φυσικά έκανα την ιστοσελίδα, ήταν πολύ σημαντικό για μένα να δώσω στους φαν να καταλάβουν ότι είναι και αυτός ένας τρόπος να τους ευχαριστήσω και ότι δεν τους ξεχνάω. It's just another way for me to say thank you to them and that they're not forgotten. This is really nice. When joining Crimson Glory, how many times did you think about the band? Όταν μπήκες στους Crimson Glory, πόσες φορές σκέφτηκες το ένδοξο παρελθόν της μπάντας? We thought about it. How fans might reacted to a new unknown singer, not just Greece, worldwide. Well, I didn't know about Crimson Glory until 2009. Δεν ήξερα τίποτα για τους Crimson Glory μέχρι το 2009. Ο φίλος μου ο Matt Laporte, που παίζει για τον John Oliva Spain, με σύστησε στην μπάντα, μην έχοντας ιδέα για το ιστορικό της.
Αλλά όταν τους γνώρισα και έγινα ένας μέλος της, ήταν κάτι το ξεχωριστό. Γιατί οι Crimson Glory θεωρούνται ένα από τα καλύτερα progressive metal συγκροτήματα. A member of the band, it was really special because Crimson Glory is really credited as being one of the pioneering bands for the progressive metal genre, even though in the band's mind it's not. Αλλά παρόλο που οι ίδιοι δεν θεωρούν ότι έχουν progressive ήχο από τεχνικής άποψης, η λέξη progressive σημαίνει για μας ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι μοναδικό με τη μουσική μας, κάτι ξεχωριστό. More in line with the ways that their approaches to writing stem from, trying to do things very unique and different, and so Crimson Glory also is really a. Υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που δεν ξέρουν τους Crimson Glory και ήμουν ένας από αυτούς. Αλλά για τους ανθρώπους που μας ξέρουν είναι κάτι πραγματικά μεγάλο. Γι' αυτό και είναι μεγάλη μου τιμή να είμαι μέλος αυτής της μπάντας. Και ήξερα ότι έχω πάρα πολλή δουλειά να κάνω. Γι' αυτό ο Midnight ήταν μια ξεχωριστή προσωπικότητα, με επιβλητική φωνή για το συγκρότημα, και εγώ ήθελα να προσθέσω το ίδιο συναίσθημα στην μπάντα και ελπίζω ότι το κάνω. Looking back now, on their past. Κοιτώντας πίσω στο παρελθόν, τώρα σημαίνει πραγματικά πολλά για μένα. Γιατί πολλοί άνθρωποι θέλουν να τραγουδήσουν στο Crimson Glory και αισθάνομαι ξεχωριστός που έχω αυτή τη θέση. Yes. What can you tell me about the new material of the band? Τι μπορείς να μου πεις για το νέο υλικό της μπάντας? Παίρνεις καθόλου μέρος στη δημιουργική διαδικασία του νέου άλμπουμ? Any part in the creative process of the new album? Yes. I mean, really, the core writers of. Ναι, όλοι γράφουν στην μπάντα. But I believe that the core writers of Crimson's material was heavily, Jeff Lords, John Drenning. Αλλά πιστεύω ότι ο πυρήνας ήταν ο Jeff Lords, ο John Drenning και ο Midnight. To writing lyrics and drum parts and stuff like that, and everyone writes together, but I clearly have a. Αλλά τώρα πλέον έχω ξεκάθαρο ρόλο και εγώ στο γράψιμο. Γράφουμε τους στίχους μαζί. Μιλάμε για το πώς μπορεί να υποθεί ένα κομμάτι. Είμαι, πιστεύω, ένα αδιάσπαστο συστατικό στοιχείο στο γράψιμο των στίχων για τους Crimson Glory. Και αυτό ήταν ένα σημαντικό ατού στην έβρεση του καινούριου τραγουδιστή. Ο John και ο Jeff ήθελαν να σιγουρευτούν ότι ο τραγουδιστής είναι επίσης και συνθέτης. Υπάρχουν πολλοί σπουδαίοι τραγουδιστές που δεν μπορούν να γράψουν τίποτα. Αλλά ακριβώς επειδή ξέρω και από drums αλλά και από κιθάρα, γράφω δική μου μουσική. Οπότε αυτό πραγματικά βοηθάει, γιατί η μπάντα έχει έναν πραγματικό συνθέτη στον ενεργητικό της. Μπορεί να προσθέσει τις δικές του ιδέες. Δουλεύουμε πάνω στο νέο υλικό. Έχουμε κάποιο καλό υλικό και ιδέες και ελπίζουμε να ετοιμάσουμε το νέο άλμπουμ. But we're hoping to have the new album, completed, the writing completed, and then we hopefully, we need to find where we're going to record it and who's going to produce. Πρέπει να βρούμε πού να το ηχογραφήσουμε και ποιος πρόκειται να κάνει την παραγωγή. Right now we're not signed to a record label or a management company, so that's also made it a little harder to book. Ακόμα δεν έχουμε υπογράψει με καμία εταιρεία. Και αυτό το κάνει λίγο δύσκολο να κλείσουμε σε κάποια μεγάλα φεστιβάλ σαν το Grass Pop. Right now we're doing everything ourselves, and so it's a little harder to get booked for some of the other venues that we want to play. Άλλες μπάντες έχουν προσωπικό από πίσω για τέτοιες δουλειές, αλλά αυτή τη στιγμή τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Γι' αυτό και είναι λίγο δύσκολο. Οπότε ο στόχος μας είναι να κυκλοφορήσουμε το δικό μας άλμπουμ μέσα στο 2012. It would be great. That's what's going on right now. I won't tire you long ago. I don't tire you anymore. Just a couple of questions if you have the time. No problem. My pleasure.
Δεν θα σε κουράσω παραπάνω, κάνα 2 ερωτησούλες ακόμα. Οι Iced Earth έχουν ένα ειδικό δέσιμο με τους Έλληνες φαν. Παλαιότερα έχουν κυκλοφορήσει και ένα live CD-DVD από την Αθήνα. Ύστερα από τις τελευταίες εμφανίσεις σας εδώ στην Ελλάδα, δεν είναι ντροπή να πούμε ότι εδώ επιθυμούν το ίδιο και από τους Crimson Glory. Έχετε σχεδιάσει κάτι τέτοιο? Well, we didn't have anything professionally recorded from our shows in Greece, but we did play the Keep It True Festival. Δεν έχουμε βιντεοσκοπήσει επαγγελματικά κάτι από τα live μας στην Ελλάδα, αλλά παίξαμε στο Keep It True Festival στη Γερμανία και βιντεοσκοπήθηκε από HD κάμερες. We're talking with those people about the video track. We would like to compile all of that footage and audio and put out a live DVD from the Keep It True Festival. And then also we played the Bang Your Head Festival in Germany. Εμείς έχουμε και τα τραγούδια ηχογραφημένα από το live και θα θέλαμε να τα συνδέσουμε όλα αυτά μαζί. Επίσης, παίξαμε και στο Bang Your Head Festival στη Γερμανία, το οποίο και αυτό βιντεοσκοπήθηκε από επαγγελματίες. Αυτή την περίοδο μιλάω με τον άνθρωπο που είναι υπεύθυνος γι' αυτό στη Γερμανία, έτσι ώστε να πάρουμε στα χέρια μας το υλικό. Αυτό που θέλαμε να κάνουμε λοιπόν είναι να βγάλουμε 2 live DVDs του χρόνου. Ένα από το Keep It True Festival και ένα από το Bang Your Head. Οπότε, αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να είμαστε σε επικοινωνία με τους ανθρώπους εκεί στη Γερμανία, έτσι ώστε να πάρουμε στα χέρια μας το υλικό και να το φτιάξουμε σε καλή ποιότητα, για να το βγάλουμε για τον κόσμο. Δυστυχώς, δεν είχαμε προσωπικά βιντεοσκοπήσει τις συναυλίες μας στην Ελλάδα. Γι' αυτό και δεν έχουμε κάτι από την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αλλά αν ρωτάς εμένα, πραγματικά αυτά τα show στην Ελλάδα αξίζουν να μπουν σε DVD. So, what is the source, of your inspiration? Ποια είναι η πηγή της έμπνευσής σου? Πώς εμπνέεται δηλαδή ο Toddler τώρα? I'm inspired by, sadly, I find that I am most inspired by tragedy. Να ξέρεις λοιπόν ότι βασικά εμπνέομαι από την τραγωδία. Ένας από τους φίλους μου πέθανε πρόσφατα και οι δημιουργικές ιδέες στο μυαλό μου, κατά ένα παράξενο τρόπο, άρχισαν να ανθίζουν. Και σκέφτηκα όλες αυτές τις καταπληκτικές ιδέες για τα τραγούδια, αλλά και για τους στίχους. Είναι επιρροή κατά κάποιο τρόπο, αλλά συνήθως εμπνέομαι από κάτι που πραγματικά αγγίζει την καρδιά μου, που συνήθως είναι από την σκοτεινή πλευρά. Αλλά δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Επίσης, εμπνέομαι από τη φύση και καταστάσεις οι οποίες είναι αντικρουόμενες. Η θρησκεία, η πολιτική κατάσταση ήταν πάντα παρόντες στο heavy metal, όπως και ο θάνατος φυσικά. Και τι συμβαίνει μετά από αυτόν? Τέτοια πράγματα βασικά. Αυτό τον καιρό είμαι σε πάρα πολύ δημιουργική διάθεση. Τελευταία θεωρώ ότι το μυαλό μου βρίσκεται σε υπερδιαγέρση δημιουργικότητας. Πολλοί άνθρωποι παθαίνουν αυτό που λέμε ένα μπλοκάρισμα του συνθέτη, προσπαθώντας να γράψουν κάτι με το ζόρι, αλλά δεν γίνεται. Και μερικές φορές υπάρχουν αυτές οι ιδιαίτερες περιπτώσεις που είναι εκεί, καρφωμένες στο μυαλό σου. Έχεις μια εικόνα και θες να τη γράψεις γρήγορα, γιατί δεν ξέρεις πότε πραγματικά θα φύγει. Right now, like I have a very small studio here, and so whenever I get ideas, I want to run into the other room. Έχω ένα μικρό στούντιο εδώ, οπότε όταν μου καρφώνονται κάποιες ιδέες, θέλω να πάω κατευθείαν στο PC, να ανοίξω το μικρόφωνο και να καταγράψω αυτές τις ιδέες. Αυτή την περίοδο ειδικά, το μυαλό μου βρίσκεται στη δημιουργική έκσταση και ελπίζω να βγάλω κάτι καλό. Luckily for us, we hope never fades this creativity away. Yeah, right? Yes. So, did you ever take... Έχεις κάνει μαθήματα φωνητικής ή είσαι πιο πολύ αυτό που λέμε αυτοδίδακτος, επηρεασμένος από άλλους rock και metal τραγουδιστές? I'm completely self-taught. About a year ago, maybe not even a year ago, I did take 4... Είμαι τελείως αυτοδίδακτος. Πριν από ένα χρόνο πήρα, μπορείς να το πεις κάτι σαν 4 μαθήματα. Πήγα σε έναν πολύ σεβαστό δάσκαλο φωνητικής, εδώ στην περιοχή.
ήθελα κάποιος να αξιολογήσει το τι έκανα. Τραγουδάω σωστά ή λάθος? Πώς μπορώ να βελτιωθώ? Και θυμάμαι να μου λέει το εξής: ξέρεις πόσοι έρχονται εδώ και τραγουδούν σαν και σένα? Και το απαντάω όχι. Και μου λέει, πάρα πολύ λίγοι. Είσαι ένα φυσικό ταλέντο. Αυτό ήταν πριν την περιοδεία με τους Crimson Glory. Και πραγματικά δεν ήξερα αν μπορώ να τραγουδήσω για 2 ώρες συνεχόμενες στη σκηνή. Και αν ο λαιμός μου ξενερώταν μετά από τα 4 πρώτα τραγούδια? Και μου απαντάει ο δάσκαλος: νομίζω πως η τεχνική που έχεις διδάξει στον εαυτό σου είναι πολύ σωστή και έχεις καταπληκτικές αντοχές. And he says you have a beautiful vibrato. You know, there are some things that I was weak on that I need to improve on. And so he gave me some really great exercises to try to build the muscles and also how to sing. Υπήρχαν κάποια πράγματα στα οποία ήμουν αδύναμος και χρειαζόμουν βελτίωση. Γι' αυτό και μου έδωσε κάποιες φοβερές ασκήσεις φωνητικής, έτσι ώστε να μπορέσω να χτίσω σωστά τους μυς της φωνής μου, έτσι ώστε να μην στριγκλίζω στα ψηλά μέρη των τραγουδιών. And then you have your mixed voice, which is kind of the top of your chest and your throat, and then you have your head voice. Wow. So I didn't know trying these to things. trying to bridge your chest voice, you know, when you do the... Η φωνή βασικά χωρίζεται στη φωνή του στήθους, που είναι κάτι σαν τη φωνή που κανονικά μιλάς. Την ανάμεκτη φωνή, που είναι η φωνή που βγαίνει πάνω από το στήθος σου και λίγο κάτω από το λαιμό σου. Και τέλος, η εγκεφαλική φωνή. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να γεφυρώσεις και τις τρεις σε μια απαλή αρμονία. Γι' αυτό και μου έδωσε τέτοιου είδους ασκήσεις. Αλλά πρέπει να είμαι ειλικρινής. Δεν πολύ εξασκούμε. Τραγουδάω όταν είμαι στο αυτοκίνητό μου και όταν κάνω πράγματα τριγύρω στο σπίτι. Αλλά στην πραγματικότητα δεν κάθομαι να κάνω τις ασκήσεις έτσι όπως πρέπει ακριβώς. You're amazing, man. You're amazing. You're just amazing. Αλλά στην ουσία δεν ξέρω πώς κάνω κάτι. Απλώς μου βγαίνει. Πάντα υπάρχει χώρος για βελτίωση. Ξέρω πότε πρέπει να βελτιωθώ. Αλλά όταν είσαι κουρασμένος και στον δρόμο, δεν κοιμάσαι καλά, ανταλλάσσοντας χειροψία με πολλούς ανθρώπους, κρύβονται στα μάτια σου, είναι πολύ εύκολο να αρρωστήσεις. And then you're dealing with a different type of climate, and you're shaking people's hands, and then you're rubbing your eyes. You know, it's easy to get sick. And really talking. I mean, when I'm talking is the worst thing that a singer. Και είμαι και πολύ ομιλητικός, το οποίο είναι το χειρότερο πράγμα για ένα τραγουδιστή. Ειδικά όταν είναι σε περιοδεία, αυτό το πράγμα πραγματικά σε εξαντλεί. Αλλά στο τέλος της βραδιάς, ο λαιμός μου ποτέ δεν είναι εξαντλημένος. Πάντα αισθάνομαι πως αν χρειαζόταν να τραγουδήσω κι άλλο, θα το έκανα. Because you just tell me a question and I'll talk for 5 minutes. But very good. You know, but when we're done playing a tour or a set, you know, at the end of the night, my throat never feels worn out or tired. I mean, I always feel like if I had to sing more, I could. So, it's amazing. You know, it's just. I'm really self-taught. Είμαι απλά αυτοδίδακτος και προσπαθώ να μιμηθώ τις φωνές των τραγουδιστών που λατρεύω. Πάντα ψάχνω μέσα στο πώς βγήκε ο Ντίκινσον και πώς το κάνει αυτό, ή ο Χάλφορντ που ακούγεται έτσι, ή ο Τζεφ Τέιτ τραγουδάει κάπως. Δεν είμαι αντιγραφέας, αλλά είμαι πολύ καλός στο να γνωρίζω το πώς να κάνω τους μυς του λαιμού μου και του στόματός μου έτσι, ώστε να βγαίνει η φωνή μου σαν τη δική τους. Τότε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσαν εδώ μαζί μας και εύχομαι τα καλύτερα σε σένα και την μπάντα. Εγώ σε ευχαριστώ εσένα και την εκπομπή σου και τις καλύτερες μου ευχές.